Άλλη μία. Έλα, πες μας. Μα το γράψω. Ναι. Έλα πες μας παρακάτω Βαρκαγιάνο. Έλα πες μας παρακάτω Βαρκαγιάνο. Τι αν να μας τα πει. Τι αν να μας τα πει. Και να αφήσει το... Βαρκαγιάνο. Είναι η σειρά της πίτσας Βαρκαγιάνο. Είναι η σειρά της πίτσας. Γεια σου πίτσα με τα όλα πάρ' τα όλα. Βαρκαγιάνο, Βαρκαγιάνο. Πάμε τη Μαρία. Έλα, πες μας. Για σένα βρε αγάπη Βαρκα. Δεν θα το ματσί. Ιωάννα. Για ακόμα ματινάδα. Για τα μάτια σου τα μαύρα. Ξανά. Βαρκαγιάνο. Για ακόμα ματινάδα. Για τα μάτια σου τα μαύρα. Βαρκαγιάνο. Και να ζήσει την παρέα Βαρκαγιάνο. Και να ζήσει την παρέα Βαρκαγιάνο. Εδώ να τα ξαναπούμε και μαζί για να τα πιούμε. Γρήγορα γυάλο, Βαρκαγιάνο. Και εδώ... Βαρκαγιάνο. Και να ζήσει και η Ελλάδα Βαρκαγιάνο. Και να ζήσει και η Ελλάδα Βαρκαγιάνο. Θα σας πάρουμε τα σοβράκια. Δανέζε Βαλκάνες. Θα κάνουμε εμείς παγκοσμιοποιισμό. Και έτσι από στο πόδι. Όλο πάνω σας πήραμε τα ζώρες. Ήρθεν η σειρά. Ήρθεν η σειρά σας. Δεν κάνει άλλο. Όσοι ονόματα. Καραβάκι και απέναντι που λέγει ο λογαγός μου. Όχι, ωραία, Καλότανε. Αυτό έπρεπε να πάρουμε με κάμερα. Το πήρα, ρε. Το πήρες? Τι κάνω τόση ώρα. Ναι, εγώ δεν το Τη πήρα. Μαρία χάσαμε μόνο της Μαρίας χάθηκε. Πώς θα μου το στείλει?